πάω τον έλεγε ότι τον πόνο μου τον κάνω χαρά. Αυτή είναι η δύναμη πνευματική του Κάτερ, να μπορέσει να κάνει την υπέρβαση. Είναι κάτι που ενώνει τον άνθρωπο με τον Θεό βασικά, είναι θεϊκό. Εγώ, ξέρετε, είμαι ένας μαθητής μετά από 2.500 χρόνια κλπ. Παραπάνω του Πυθαγόρα. Θεωρώ τον εαυτό μου νεοπυθαγόριο. Και ο Πυθαγόρας κοιτάζει τον ουρανό, είπε ότι είναι γεμάτος μουσική, γεμάτος ήχος. Και μάλιστα άκουγε τη μουσική των σφαιρών. Όλα είναι θέματα σημαντικής αρμονίας. Υπάρχει μια διαρκής πάλι του χάους και τα αρμονία. Όλοι μας έχουμε μέσα ένα είδωλο αρμονίας και ένα είδωλο χάους. Και εξαρτάται ποιο από τα δύο μπαίνει σε λειτουργία. Ο άνθρωπος ο οποίος φοβάται το θάνατο βασικά και θέλει την αιωνιότητα, ζητεί να νικήσει το θάνατο. Ο μόνος τρόπος που έχει νικήσει μέχρι τώρα ο άνθρωπος το θάνατο είναι η τέχνη. Μέσω της τέχνης παραμένει αθάνατος. Όταν βλέπουμε την Αντιγόνη του Σοφοκλέως στο θέατρο, δεν ζει μόνο ο Σοφοκλής μαζί, αλλά ζουν όλοι οι Αθηναίοι που παρακολουθούσαν. Η γυνάσια τους. Όλη η εποχή ζει. Μέσω του καλλιτέχνη και του έργου του ζουν όλοι οι συγχρονοί του. Είναι μία μορφή αθανασίας. Γεννήθηκα το 1950 σε ένα μικρό καπνοχώρι της Ξάνθης, τον Πετινό, από γονείς αγρότες και με πολύ σοβαρή αναπηρία στα χέρια και το ένα μου πόδι. Η μητέρα μου από χρόνια πριν είχε χάσει και αυτή από ατύχημα το ένα της το χέρι. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά τα κρίσιμα ατυχήματα της παιδικής μου ηλικίας, έχασα και τον πατέρα μου όταν ήμουν 4 χρονών παιδί. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες και χωρίς ιδιαίτερη συνειδητή τουλάχιστον συνέστηση των ατυχιών μου, ήμουνα, βλέπετε, παιδί ακόμα, έμαθα τα πρώτα μου γράμματα. Συγκίνηση, διότι βρίσκομαι στο δημοτικό σχολείο όπου και απεφύτησα. Βλέπω την ίδια πόρτα, βλέπω τους ίδιους χώρους, τους ίδιους τοίχους, με τη διαφορά να είναι ακόμα πιο όμορφα, πολύχρωμα οι ζωγραφιές των παιδιών, διότι τότε δυστυχώς είχαμε μόνο μαύρο και άσπρο μολύβι. Αισθάνομαι ιδιαίτερα συγκινημένος, διότι ένα μέρος της ζωής μου το έχω καταθέσει εδώ. Μπορώ να πω ότι ήμουν ένας από τους καλύτερους μαθητές και πάντοτε ο δάσκαλος έδινε συγχαρητήρια τη μητέρα μου.
επώδυνη συνέστηση της σωματικής μου δυσπλασίας, εισέβαλε ορμητικά μέσα μου στα εφηβικά μου χρόνια, όταν άρχισα να συλλαμβάνω τα βλέμματα των άλλων να καρφώνονται επίμονα, άλλοτε διακριτικά και άλλοτε αδιάκριτα, στα ασχημάτιστα σημεία του σώματός μου. Απεγνωσμένα, θυμάμαι, αναζητούσα τρόπο να απαλλαγώ από αυτό το βαρύ συναισθηματικό κλίμα. Αναζητούσα τρόπο να αντισταθμίσω με κάτι έκτακτο και σημαντικό τις σωματικές μου αδυναμίες, για να υψωθώ και στη δική μου συνείδηση, αλλά και στα μάτια των άλλων. Τριαντάφυλλος Ζουλιάδης είναι φίλος από τα παιδικά μου χρόνια και είμαι υπερήφανος, μπορώ να πω, που το γνώρισα και μέχρι σήμερα είμαστε φίλοι. Από μικρός βέβαια είχε το έμφυτο της ζωγραφικής, πίστεψε σε αυτό και σήμερα μπορώ να πω ότι είναι ένας καταξιωμένος καλλιτέχνης με ανωδική πορεία τόσο στον ελληνικό όσο και στο διεθνή χώρο. Η στάση αυτή των ανθρώπων απέναντι στους αδικημένους από τη φύση εξουθενώνει ψυχικά τους αναπήρους, τους γεμίζει με αντικοινωνικά αισθήματα και πολύ συχνά τους κάνει να αποτραβιούνται από τη ζωή και να ζουν στο περιθώριο. Αυτή την απόρριψη άρχισα να την καταλαβαίνω και εγώ όταν άρχισα να καταλαβαίνω τον κόσμο. Με απελπισία έβλεπα τη σωματική μου αδυναμία. Όμως πιο πολύ με πλήγωνε και με πονούσε που συνεχώς έβλεπα στα μάτια των άλλων ότι με συμπονούσαν βέβαια, αλλά και με λυπόντουσαν και δεν με θεωρούσαν πλάσμα σαν και τον εαυτό τους. Εικόνη τέκνο, θα έλεγα, της τοπικής μας κοινωνίας. Είναι χαρά για μένα να τον έχω συνδημότη. Γνωριζόμαστε από τα παιδικά μας χρόνια. Είναι ένα άτομο αξιόλογο, γεμάτο αυτοπεποίθηση και ζωντάνια, σε σημείο τέτοιο που πάντα από μικρά παιδιά να τον έχουμε σαν παράδειγμα προς μίμηση. Άνθρωποι σαν τον Τριαντάφυλλο σπανίζουν, θα έλεγα, στη σημερινή μας εποχή και γι' αυτό ακριβώς νιώθουμε εμείς ιδιαίτερη υπερηφάνεια και χαρά που, όπως είπα και στην αρχή, τον έχουμε συνδημότη μας. Η προσπάθειά του αυτή, ειλικρινά, μας γεμίζει και μας με αυτοπεποίθηση και μας δίνει δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε, γιατί γνωρίζοντας τα προβλήματά του αντλούμε όλη αυτή τη δύναμη για να μπορέσουμε να σταθούμε κι εμείς, θα έλεγα, αντάξιοι του. Ο αγώνας αυτός να εξουδετερώσω πρώτα το βαρύ ψυχικό κλίμα που διαμορφωνόταν γύρω μου λόγω της αναπηρίας μου, και δεύτερον, να βρω πρακτικά μέσα
που θα με βοηθούσαν να μπω με αξιώσεις ισοτιμίας με τους άλλους στο στίβο της ζωής, ήταν ο μεγαλύτερος αγώνας της ζωής μου. Και ως πρακτικό μέσο για την ένταξή μου μέσα στην κοινωνία, βρήκα τη ζωγραφική, όχι με τα χέρια που με έλειπαν, αλλά με το στόμα. Με στήριγμα λοιπόν την αγάπη της μητέρας μου και με εφόδιο τα πρώτα μπράβο για τα έργα μου, μπόρεσα στα κρίσιμα εφηβικά μου χρόνια να αντιμετωπίσω το βαρύ παράπονο για τη σωματική μου αδυναμία που μπορούσε όπως γίνεται συχνά να με οδηγήσει στην εγκατάλειψη και την άρνηση των πάντων. Στο χωριό μας, το Πετεινό Ξάνθης, είδε το φως της ζωής ο τριαντάφυλλος Ηλιάδης με μια βαριά αναπηρία στα χέρια και το πόδι. Ο θάνατος του πατέρα του και η χρονιά της ασθένειας της μητέρας του έριξαν το μικρό τριαντάφυλλο από τα τέσσερα και τα τέσσερα αδέλφια του στη βιοπάλη, στις έγδες για τον επιούσιο, στα βάσανα του σήμερα, στην αγωνία για το αύριο. Έχει γίνει πραγματικά φάρος ο τριαντάφυλλος για όλους εμάς. Πρέπει η νέα γενιά να βλέπει τους αγώνες και τις προσπάθειες που κάνει ο τριαντάφυλλος και άλλοι παρόμοιοι σαν τον τριαντάφυλλο και να γνωρίζουν ότι τίποτα δεν είναι στη ζωή δύσκολο αν υπηρετείς αξίες και αν έχεις τη δύναμη της θέλησης και βάζεις στόχο στη ζωή σου. Αυτά τα μηνύματα νομίζω περνάει ο τριαντάφυλλος μέσα από το έργο του και μέσα από τις διάφορες επισκέψεις που κάνει σε δημοτικά σχολεία και γυμνάσια για να μεταδώσει τη δύναμη της θέλησης και νομίζω ότι τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά. Θέλω να τον ευχαριστήσω και να του πω ότι τον αγαπώ πολύ. Ώρες ατελείωτες, μέρες ολόκληρες, αγωνιζόμουν να σταθεροποιήσω το πινέλο στο στόμα μου, να ανακατώνω όπως έπρεπε τα χρώματα. Οι αποτυχίες ήταν απανωτές. Μεγάλο όμως και το πείσμα μου. Είχα την ανάγκη να γίνω κι εγώ κάτι. Αυτό στήριζε το ηθικό μου και ανανέωνε τις δυνάμεις μου. Και ξανάρχιζα από την αρχή. Ζωγράφιζα πλέον σε ρυθμό υπεράνθρωπο, αλλά και με ασίγαστο το πάθος να προωθώ συνεχώς τους εκφραστικούς μου τρόπους. Κάποια μέρα έζησα την απέραντη χαρά να καμαρώνω ένα δικό μου, κατά δικό μου, ολοκληρωμένο δημιούργημα. Για πρώτη φορά έζησα το εφρόσινο αίσθημα να με βλέπουν οι άλλοι όχι με συμπόνια, αλλά με έκπληξη και θαυμασμό. Αυτό ήταν. Είχα βρει το δρόμο μου. Η ζωή μου απόκτησε νοστιμιά και μου δίνε χαρά και ικανοποίηση. Αφοσιώθηκα πέρα για πέρα στη δουλειά μου. Ήθελα τα μοτίβα μου και οι συνδυασμοί των χρωμάτων να μην φέρουν σε αμηχανία τους ανθρώπους που θα έβλεπαν τα έργα μου. Ήθελα τα έργα μου να απευθύνονται, αν αυτό ήταν δυνατό, σε όλο τον κόσμο. Ο κύριος τριαντάφυλλος Ηλιάδης είναι γέννημα θέμα του Πετεινού της Ξάνθης. Ο Πετεινός είναι ένα από τα χωριά του Δήμου Βιστονίδας και εγώ σαν πρώην δήμαρχος ένιωθα και νιώθω μεγάλη περηφάνεια που ένα καλλιτέχνη αυτής της εμβέλειας, ένας καλλιτέχνης αυτής της εμβέλειας γεννήθηκε και μεγάλωσε σε έναν από τους οικισμούς μας. Το έργο του είναι παγκοσμίως αναγνωρισμένο. Ίσως εγώ δεν είμαι και τόσο αρμόδιος και ικανός να μιλήσω γι' αυτό. Άλλοι ίσως μπορούν να πούν καλύτερα λόγια. Εγώ μπορώ να μιλήσω για ένα ζεστό, ανιδιοτελή άνθρωπο, ο οποίος όποτε τον χρειάστηκε η περιοχή μας να βρεθεί κοντά μας, να εκθέσει τα έργα του, να κάνουμε κάποιες ημερίδες ενημερώσεις στα σχολεία του Δήμου, μεγάλη χαρά ο τριαντάφυλλος βρέθηκε κοντά μας. Πιστεύω ότι έχει πάρα πολλά ακόμη να δώσει στην τέχνη
Η θέλησή του είναι μεγάλη και το έχει αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ θα ήθελα να του ευχηθώ να έχει υγεία και πολλά χρόνια ζωής και να δημιουργεί με τον τρόπο που μας έχει συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια. Καλή επιτυχία, φίλε Τριαντάφυλλο. Είχα την ικανοποίηση να συμμετάσχω σε πάρα πολλές εκθέσεις στο εξωτερικό και στην πατρίδα μας, να διακριθώ σε διεθνείς καλλιτεχνικούς διαγωνισμούς, να βραβευτώ τέλος από την Ακαδημία Αθηνών. Έδωσε την Ακαδημία Αθηνών, Τριαντάφυλλο Ιλιάδη, βραβεύσε ότι με τεχνημελία τη κυκλοκαλία σχολή, τέχνη ζωγραφική σε χειροποίητου στόματι κλείνει απόδειξη με παρέσχη. Από τι αναρρύθμιτε φιλοφρονήσει για το έργο μου, θα μνημονεύσω μόνο δύο. Εκείνε του ακαδημαϊκού κυρίου Γιάνγκου Πεσματζόγλου και του μεγάλου σκηνοθέτη Αλέξη Σολομού. Γνωρίζοντα το δύσκολο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε, θεωρώ εντυπωσιακή την καλλιτεχνική σας επίδοση. Στον κάθε πινακά σας είναι πολύ αξιόλογη η σύνθεση του σχεδίου και χρώματος και συνιστά αξιοπρόσεκτο μήνυμα ζωής, για να χρησιμοποιήσω την ονομασία της εκθεσής σας. Αξιοπρόσεκτος είναι και ο χρωματικός συνδυασμός που δίνει ιδιαίτερη εκφραστική δύναμη στην κάθε ζωγραφική σας σύνθεση. Και ο Σολομός. Ήτανε για μένα μια θεόσταλτη έκπληξη η δημιουργική δουλειά του εξαίρετου ζωγράφου. Προκαλεί θαυμασμό, συγκίνηση και χαρά συνάμα, καθώς τα έργα του καλύπτουν μεγάλο μέρος ολόκληρης της ανθρώπινης ζωής, πραγματικότητας και ονείρου. Αξιώθηκα την συγκλονιστική τιμή στις 20 Ιουλίου του 2004 να σηκώσω εγώ την ελληνική σημαία την ώρα που έφτανε στο Δήμο Θέρμης η Ολυμπιακή Φλόγα και να γίνω δεκτός από τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο και τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας μας, τον κύριο Κωστή Στεφανόπουλο. Πηγαίνοντα στα σχολεία πάρα πολλές φορές σε ομιλίες μου ανέφερα στα παιδιά και επέμενα λέγοντας πως δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει πρικιστεί τουλάχιστον ένα ταλέντο. Και θεωρώ ότι η περίπτωση του κ. Τριαντάφυλλου είναι χαρακτηριστική. Πολλοί ίσως θα πίστευαν ότι γεννήθηκε με κάποιο μειονέκτημα. Ναι, μπορεί να υπάρχει οπτικά, φαινομενικά. Ένα μειονέκτημα το οποίο όμως μειώνεται πάρα πολύ με ένα ταλέντο που δεν το συναντά σε κάθε άνθρωπο. Το ταλέντο του να μπορεί να αποτυπώνει πάνω στο καβά τόσο όμορφα εικόνες της καθημερινής ζωής, που πραγματικά σε εκπλήσει και σε αναγκάζει, σε υποχρεώνει να θαυμάζεις. Να θαυμάζεις αυτόν τον άνθρωπο που μπόρεσε μέσα από την αγωνία του πώς θα περπατήσω, πώς θα μπορέσω να λειτουργήσω, να βγάλει τέτοιες εικόνες. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που θα ήθελαν, θα ζήλευαν κάτι τέτοιο και δεν το έχουν. Θεωρώ ότι είναι κατόρθωμα το ότι μπόρεσε να καλλιεργήσει αυτό το ταλέντο της ζωγραφικής, της αποτύπωσης εικόνων πάνω σε καβά, γιατί αν μη τι άλλο, τουλάχιστον αυτό το ταλέντο, αυτή η δυνατότητα, το απελευθερώνει την ψυχή. Και τι ψάχνουμε στη ζωή μας, κάτι που να μαλακώνει την ψυχή μας και που να επιβεβαιώνει σε εμάς πάνω απ' όλα ότι είμαστε χρήσιμοι.
Συμμετέρας Μετριότητος των αγαπητών κύριων Τριαντάφυλλων Ηλιάδη, ο οποίος με την ισχυράν θέλησή του και την ακάματον προσπάθειά του κατόρθωσε να αξιοποιήσει το ωραίο τάλαντο της καλλιτεχνικής ευαισθησίας με το οποίο τον επρίκησε ο Θεός παρά τας δυσκολίας τας οποίας προκαλεί η σωματική αναπηρία. Τούτο αποδεικνύει πόσον άδικον έχουν όσοι εξαρτούν την επιβίωση και ειδικότερον την γέννηση των ατόμων εκ της σωματικής ακεραιότητος αυτών. Διότι όταν υπάρχει σταθερά και αγόγγιστος πίστηση στον Θεόν και δοξολογία και ευχαριστία διόσα έδωκε, η αξιοποίηση αυτών υπέραν απληρεί τα ελείποντα. Είναι άλλωστε επικαίρως διδακτικών το υστερούμενο γεγονός ότι οι αρχαίοι Σπαρτιάτε ενίκησαν τους Μεσσηνίους δια του ενθουσιασμού τον οποίον ενέβαλεν εις αυτούς ο χολός Αθηναίος ποιητής Τυρταίος, ως τα λύσεις αυτούς υπό των συμμάχων αυτών Αθηναίων ως στρατιωτική βοήθεια. Τούτον τον έξοχον ποιητή, οι κοντόφθαλμοι Σπαρτιάτε θα είχαν απορρίψει ως βρέφος εις τον Κιάδα, εάν είχε την ατυχία να γεννηθεί εις την Σπάρτη. Και όμως ενίκησαν χάρις εις την δύναμη του πνεύματος ενός χολού, ενός αναπήρου, του οποίου την στρατιωτική αξία έβλεπον ως μηδενική. Το πνεύμα είναι πάντοτε ισχυρότερο της ύλης, του σώματος. Συγχαίρομαι τον αγαπητόν καλλιτέχνη δια το αξιοθαύμαστον έργο του και παρέχομεν εις αυτόν αμέριστον και ολόθυμον την πατρική και πατριαρχική μας ευλογία. Και μαζί με τον κύριον Ηλιάδη ευλογούμεν όλους τους αναπήρους καλλιτέχνας, όλους τους καλλιτέχνας οι οποίοι έχουν οποιαδήποτε σωματική δυσκολία ή ανεπάρκεια. Η χάρις και η βοήθεια του Κυρίου μας να είναι πάντοτε μαζί σας, αγαπητέ κύριε Ηλιάδη, αγαπητέ Τριαντάφυλλε, διότι ο Κύριος καλεί τα τέκνα του κατ' όνομα. Και εγώ με τη σειρά μου, Παναγιώτατε, θα ήθελα να σας πω ότι είναι υψίστη τιμή για μένα αυτήν την οποία επίσκεψη κάνετε αυτή την ώρα στην εκκλησή μου. Εσείς, ο μεγάλος της εκκλησίας των Ορθοδόξων Χριστιανών, που ήρθατε να επισκεφτείτε εμένα τον ταπεινό ανάπηρο ζωγράφο. Είναι βαθιά η συγκίνησή μου και θα ήθελα να σας πω ότι τα αισθήματά μου, η δύναμή μου, η επιμονή μου, η υπομονή μου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Αλλά με την επίσκεψή σας, Παναγιώτατε Άγιε Πατέρα μας, σας διαβεβαιώ ότι ξεχύλισε η δύναμη αυτή και στο εξής θα κάνω ακόμη περισσότερα και καλύτερα. Σας ευχαριστώ και ζητώ την ευλογία σας. Με όλη μου την καρδιά. Σταθμός με καταλυτική αλήθεια σημασία για τη ζωή μου στάθηκε η επαφή μου το 1967 με τη Διεθνή Ένωση Αναπήρων Καλλιτεχνών που εδρεύει στο Λιχτεστάιν. Διεθνής αυτή ένωση συγκεντρώνει με αξιόλογα φυσικά κριτήρια έργα ζωγραφικά αναπήρων ατόμων.
διοργανώνει διεθνείς εκθέσεις με αυτά, τα τυπώνει σε μορφή καρτών, αφισών και ημερολογίων και με τα έσοδα που έχει από αυτές τις δραστηριότητες αμείβει τους αναπήρους δημιουργούς των έργων, εξασφαλίζοντάς τους έτσι μια αξιοπρεπή και δημιουργική απασχόληση και διαβίωση. Η συνέστηση τώρα πια ότι είχα να ανταποκριθώ ποσοτικά και προπαντός ποιοτικά στις προσδοκίες μιας ένωσης που απευθυνόταν στους φιλότεχνους όλου του κόσμου, αναπτέρωνε τη θέλησή μου για δημιουργία και καλλιτεχνική ανύψωση. Είναι μερικές φορές που τα πράγματα που συμβαίνουν προλαβαίνουν και τα συναισθήματα και την αλήθεια που προηγείται ή που ακολουθεί από το ίδιο το συμβάν. Και αυτό μου συνέβη μια φορά στη Θεσσαλονίκη όταν πηγαίνοντας για μια συναυλία είδα μια υπέροχη έκθεση με πίνακες ζωγραφικής. Μοιάστηκα για να μάθω, αλλά δεν ήταν εκεί ο καλλιτέχνης. Μετά όμως, από τη μικρή συναυλία που έδωσα, πήγα και γνώρισα έναν άνθρωπο που είχε τη δύναμη να κάνει τα λουλούδια να είναι ανθρώπινα και τους ανθρώπους να λουλουδίζουν. Τον αγκάλιασα γιατί δεν μπορούσα να του σφίξω το χέρι. Έμαθα ότι ζωγράφιζε με το στόμα και αυτό έδειξε περίτρανα γιατί όταν κανείς έχει την πίστη και έχει το ταλέντο να εκφράζει την ευαισθησία, μπορεί να φτάσει να κάνει τις ομορφιές που κάνει ο Τριαντάφυλλος. Τριαντάφυλλος είναι το μικρό του όνομα, γιατί το μεγάλο του θα το ξέρετε από τις επανειλημμένες εκθέσεις που έχει κάνει, είναι ο Τριαντάφυλλος ο Ηλιάδης. Χαίρομαι που μου δίνεις την ευκαιρία να πω αυτές τις κουβέντες για αυτόν τον τόσο αξιόλογο άνθρωπο και του εύχομαι κάθε επιτυχία σε κάθε του προσπάθεια. Βλέποντας τα πράγματα τώρα από τη σκοπιά των 56 μου χρόνων, εξακολουθώ να πιστεύω ότι αυτό που είχε προσανατολίσει τη σκέψη μου προς κάποια δημιουργία ήταν η ενστικτόδης ορμή του αισθήματος αυταξίας που ζητούσε ικανοποίηση. Κόσμος μας φτιάχτηκε για πλάσματα με δύο χέρια. Μια απλή κουμπότρυπα, παραδείγματος χάρη, για να δεχτεί το κουμπί, χρειάζεται συνεργασία δύο χεριών. Φανταστείτε τώρα τον όγκο των προβλημάτων που έπρεπε να ξεπεράσω εγώ, που μου έλειπαν σχεδόν και τα δύο μου χέρια. Και ευγνωμονώ την τύχη μου και τον Θεό που έστειλαν στον δρόμο μου και μία σύντροφο ζωής που είχε τη γενναιότητα να αναζητήσει την ευτυχία της όχι στη σωματική μου αρτιότητα, αλλά στα δωρήματα της ψυχής και να με κάνει ευτυχισμένο πατέρα δύο θυγατέρων. Ζω τώρα στη θέρμη Θεσσαλονίκης,
ανάμεσα σε ανθρώπους που στα μάτια τους χαίρομαι την αγάπη τους και την εκτίμησή τους για μένα. Τώρα πια αισθάνομαι περίπου δικαιωμένος και ας μην επισύρω το βάσκανο μάτι της μοίρας, ευτυχισμένος. Είναι πολύ δύσκολο για μένα να είμαι αμερόληπτος όταν κάνω αναφορά στον Τριαντάφυλλο τον Ηλιάδη, γιατί τα τελευταία χρόνια έχουμε συνδεθεί και φιλικά. Είναι ένας άνθρωπος που εκτιμώ αφάνταστα και για το χαρακτήρα του και για το ταλέντο του, κάτι που αναγνωρίζουν όλοι, τουλάχιστον στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Και ένας άνθρωπος με ταλέντο αλλά και δύναμη ψυχής που κατόρθωσε παρά την αναπηρία του να ανεληχθεί στο χώρο και να αναγνωριστεί σε παγκόσμιο επίπεδο, καθότι είναι και μέλος της Παγκόσμιας Ένωσης των ζωγράφων με αναπηρίες. Τον αγαπάω και τον εκτιμώ και νομίζω ότι ο Τριαντάφυλλος θα μείνει στην ιστορία των ανθρώπων που παρά το πρόβλημά τους, με το ταλέντο τους και την επιμονή τους και τη δύναμη της ψυχής τους, έφτασαν και θα φτάσει ακόμα πιο ψηλά. Με τον Τριαντάφυλλο είμαστε και φίλοι βέβαια και η σχέση μας είναι και προσωπική και ίσως όλη η αναφορά μου περιέχει και έναν υποκειμενισμό, αλλά νομίζω ότι σε γενικές γραμμές αυτά που είπα είναι η πραγματικότητα. Ο κόσμος που μας περιβάλλει είναι μια δυνατότητα για όλα. Σε μας μένει να ανακαλύψουμε την ομορφιά του και να την απολαύσουμε. Απαιτείται όμως για αυτό το επίτευγμα ισχυρή θέληση και ασίγαστος αγώνας, γιατί και οι δυσκολίες που θα πρέπει να ξεπεραστούν είναι πολλές και μεγάλες. Δοτή ευτυχία και εύκολη παράδυση δεν υπάρχουν. Η αναχώρηση και η απόδραση από τα προβλήματα δεν οδηγεί σε παραδείσους.